Μασόγεια, ένοικοι και φίλοι των νεκρών συγκεντρώθηκαν μπροστά στα συντρίμμια για να τιμήσουν τη μνήμη τους. Αναπέμφθηκε δέηση, άναψαν κεριά και μίλησαν στο ΡΙΚ για τις στιγμές που σημάδεψαν τη ζωή τους και θα τους συνοδεύουν για πάντα. Όπως ο Σάμουελ που πήδηξε από τον δεύτερο όροφο για να σωθεί. Σήμερα οι φίλοι του Ντεξ διοργάνωσαν αγώνα δρόμου στη μνήμη του. Μπροστά στα συντρίμμια όπου χάθηκαν 2 ζωές, συγκεντρώθηκαν χθες βράδυ ένοικοι του κτηρίου, φίλοι τους αλλά και πολίτες για να αποτίσουν φόρο τιμή στη μνήμη τους. Προσευχές για τον Ντεξ αλλά και τον δεύτερο νεκρό που παραμένει αγνώστου ταυτότητας, με τις προσπάθειες της αστυνομίας να συνεχίζονται. Το στοιχείο που υπάρχει είναι ότι πρόκειται για καυκάσιο, ενώ κάποιες ενδείξεις ίσως οδηγήσουν τις επόμενες μέρες σε ταυτοποίηση. Κάποιοι από τους ενίκους τον είχαν δει την ώρα που έμπαινε στο κτίριο το μεσημέρι του Σαββάτου με προορισμό το διαμέρισμα που είχε ενοικιάσει διαδικτυακά. Μερικά λεπτά αργότερα έγινε η καταστροφή. We all remember Dex, and this evening is about him and also the other young man that tragically died in the building which is behind me. We gather in sadness, in shock and honesty, and we have questions. Προσευχή για τις ψυχές τους, λευκά λουλούδια, κεριά στη μνήμη τους και μηνύματα για αξιοπρέπεια στη ζωή. Νιώθω λύπη, τιμών, αλλά και χαρά που γνώρισα έναν τέτοιο άνθρωπο. Και πραγματικά νιώθω ότι ο Ντεξ, το όνομα του θα μείνει στην ιστορία. Ο συγκάτοικος και καλύτερος φίλος του Ντεξ μιλάει για αυτόν με ραγισμένη φωνή, για τον αγώνα που έκανε για να προσφέρει μέλλον στον εαυτό του και την οικογένειά του, τον θάνατο που δεν το άξιζε και κανείς δεν περίμενε να συμβεί. When the incident happened, that's when I saw him last. I see him on this day when I saw his corpse crushed. So I don't know that all this we have. It's like just looking at this like a fame. I still not believe because of all that many things and the world. This building just carries not in mind. Ένας φίλος του ζητάει δικαίωση για το θάνατό του και τιμωρία όσων ευθύνονται. Μιλά με θυμό και ένταση για την αδικία, με αγάπη και θαυμασμό για τον άνθρωπο Ντεξ. The owner of the building they really need to question the guy. They really need to question the guy because obviously the guy is paying rent for the past 2 years. So You knew Dex? You knew Dex? I knew him, yes. I knew him definitely. You live here also? No, I'm not living here, but I know the guy. He's a very good guy, gentle guy, humble guy, easygoing. He was murdered, for sure. He was murdered. Ο Σάμουελ είναι ένας από τους ενίκους του κτηρίου που νοσηλεύτηκε μετά τον τραυματισμό του στην κατάρρευση. Νιώθει τυχερός, λέει στο ΡΙΚ, που το δωμάτιό του ήταν στην πλευρά που δεν κατέρευσε. Πήδηξε όμως από τον δεύτερο όροφο για να σωθεί. We came back together from the training. We came back. I was at the roof of the building. The roof? Yes, at the top of the building. So when he was inside with his roommate, so we just hear a sound. That's all. The building collapsed and divided into 2. But I was lucky enough. The part I was staying didn't collapse. I managed to take from the window and fall down, jump down from the second floor. Σήμερα το πρωί, οι δρομείς φίλοι του Ντεξ συγκεντρώθηκαν στο στέκι τους. Διοργάνωσαν συγκέντρωση χρημάτων